την Ευρώπη, ένας άνθρωπος ο οποίος γνωρίζει τα ευρωπαϊκά δρόμενα και ένας άνθρωπος ο οποίος έχει πολιτικό κριτήριο και πολιτική ματιά. Αναφέρομαι στον εκλεκτό καλεσμένο, τον κύριο Δημοσθένη Δαβέτα, ο οποίος είναι καθηγητής φιλοσοφίας της τέχνης στο Πανεπιστήμιο των Παρισίων, μπήκε στο στίβο της πολιτικής, δοκιμάστηκε στις προηγούμενες ευρωεκλογές. Νομίζω ότι ήταν εκλογές οι οποίες δεν είχαν και έτσι μια σαφή εικόνα για το τι γίνεται και πού πάει το πράγμα. Όλα αυτά θα συζητήσουμε μαζί. Κύριε Δαβέτα, καλησπέρα σας και σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση να είμαστε απόψε αυτό το απόγευμα της Πέμπτης εδώ να συζητήσουμε όλα αυτά που προηγήθηκαν τις προηγούμενες ημέρες. Καλησπέρα και από μένα και στους ακροατές σας. Κρατάω αμέσως αυτό το τελευταίο που είπατε, ότι η εμπειρία μου στις ευρωεκλογές, η πολύ μικρή εμπειρία μου, παρότι έχω αρκετά χρόνια στην πολιτική, κυρίως στις πολιτικές αναλύσεις, με εντυπωσίασε αρνητικά, γιατί στα περισσότερα debate που συμμετείχα, είτε τηλεοπτικά είτε ραδιοφωνικά, mm-hmm. αλλά και γενικότερα debate, υπήρχε μια απουσία της Ευρώπης. Μάλιστα, έτσι ακριβώς. Νομίζω πολλοί κόσμος μας έστελνε το μήνυμα ότι πρόκειται πως πάμε για εθνικές εκλογές και όχι για ευρωεκλογές. Είχε χαθεί η μεγάλη εικόνα της Ευρώπης. Μα τι να σας πω, εγώ μιλάω ότι σε πάρα πολλές περιπτώσεις προσπάθησα να μιλήσω για Ευρώπη και οι συνομιλητές μου γύριζαν το θέμα, γύριζα στη Νέα Δημοκρατία, στο σκάνδαλο, στο Α, στο Β. Λέω, με συγχωρείτε, αυτά αφορούν την εσωτερική μας πραγματικότητα, η οποία είναι μέρος της Ευρώπης, αλλά θα έρθει η ώρα τους στις βουλευτικές εκλογές να τα βάλουμε κάτω. Τώρα αυτή τη στιγμή μπορούμε να συζητήσουμε για την Ευρώπη, η οποία παίρνει αποφάσεις για μας, βρίζουμε τους διάφορους Ευρωπαίους, αλλά εμείς δεν συμμετέχουμε και δεν γνωρίζουμε το αντικείμενο. Και βέβαια δεν έβλεπα καμία θετική διάθεση να γίνει debate, να γίνει διάλογος για την Ευρώπη. Αν ρωτήσετε τους περισσότερους ανθρώπους που εγώ βρέθηκα σε debate, δεν γνωρίζουν ποια είναι τα πραγματικά ζητήματα σήμερα της Ευρώπης, ποια έπαιξαν καθοριστικό ρόλο ως προς την εκλογή των αποτελεσμάτων. Μάλιστα. Έχετε δίκιο, κύριε Δαβέτα, και αυτό είναι που το παρατηρήσαμε και εμείς που εργαζόμαστε στην ενημέρωση. Πολλοί υποψήφοι είχαν αφήσει στην άκρη την ευρωπαϊκή ατζέντα, ας το πούμε, και είχαν ασχοληθεί μόνο με την εσωτερική και έδιναν την εντύπωση και στον κόσμο ότι θα ψηφίσουμε για εθνικές και για βουλευτικές εκλογές παρά για τις ευρωεκλογές. Και μια Ευρώπη που την έχουμε αφήσει στην άκρη, θα έλεγα, η οποία έχει να διαχειριστεί πολύ μεγάλα προβλήματα, τα οποία φυσικά αφορούν και τη χώρα μας. Έτσι. Το μεταναστευτικό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, η ανεργία των νέων είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, η αντιπροσωπευτική δημοκρατία είναι ένα επίσης πολύ μεγάλο πρόβλημα, γιατί έχουμε τονίσει και σε πολλές συζητήσεις που έχουμε κάνει στο παρελθόν, και είστε ένας άνθρωπος που το είχε τονίσει, θυμάμαι, στις δημόσιες ομιλίες σας από τους πρώτους, ότι οι πολιτικές που εφαρμόζουν οι Βρυξέλλες απέχουν και είναι πολύ μακριά από τα μεσαία και λαϊκά στρώματα, από τη στήριξη των αδυνάτων, και εξυπηρετούν μόνο τις ελίτ. Όλα αυτά τα προβλήματα λοιπόν δεν τα ακούσαμε σε καμία συζήτηση. Έχω την εντύπωση ότι δεν τα ακούμε ακόμη, και θα σας πω γιατί. Όταν βλέπουμε, χθες ήμουνα σε μια συζήτηση στην κρατική τηλεόραση, mm-hmm. με έναν εξαιρετικό συνομιλητή, και θυμάμαι ότι ακούστηκε το εξής. Ουφ, ευτυχώς οι λαϊκιστές και οι ευρωσκεπτικιστές δεν νίκησαν κατά κράτος. Μα αυτό περιμένουμε. Δεν περιμένουμε αυτό. Δηλαδή το ότι αυτή τη στιγμή παραμένει η Ευρώπη διχοτομημένη ανάμεσα σε αυτό που ονομάζουν κάποιοι λαϊκιστές ή ακροδεξιούς, και από την άλλη πλευρά σε αυτούς που μπορούμε να πούμε ότι είναι οι ακολουθούντες στη γενικότερη πολιτική των Βρυξελών. Το ότι λοιπόν υπάρχει αυτός ο αγεφύρωτος διαχωρισμός, αυτό είναι θετικό? Όχι βέβαια. Όχι βέβαια, έτσι ακριβώς. Και αυτό πρέπει, κύριε Δαβέτα, με συγχωρείτε για τη διακοπή, να το βάλουμε και σε ένα κάδρο που να δούμε και τα δύο μεγάλα κόμματα τα οποία έχασαν δύναμη στην Ευρωβουλή. Και το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα και οι Σοσιαλδημοκράτες την επόμενη μέρα των εκλογών εμφανίζονται αποδυναμωμένοι στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ναι, θα σας πω γιατί. Διότι ακολουθούν μια γραμμή η οποία διαχωρίζει την εξουσία από το λαό. Πιστεύουν ότι η εξουσία πρέπει να ασκείται από μοιημένους, από μια ελίτ πολιτική, η οποία έχει βέβαια κάποια θετικά χαρακτηριστικά, η οποία όμως, μην ξεχνάμε, έχει
είναι διαπλεκόμενοι με τα οικονομικά συμφέροντα. Βέβαια, δεν το θεωρούν διαπλοκή. Το θεωρούν ότι είναι μοιραίο, ότι είναι αναγκαίο ακόμη. Ανάμεσα λοιπόν σε αυτή την ελίτ των ολίγων, την πολιτική ελίτ των ολίγων, και ανάμεσα στους πολλούς, αλλά όχι με την έννοια που το λέει ο Πρωθυπουργός ο κ. Τσίπρας, με την έννοια δηλαδή των λαών, συνεχίζει να υπάρχει ένα τεράστιο χάσμα. Αυτή η ελίτ θεωρεί ότι ο λαός δεν πρέπει να παίρνει μέρος στις αποφάσεις. Ο λαός μπορεί να εκφράζεται, αλλά τις αποφάσεις τις παίρνουν αυτοί. Αυτό το πράγμα είναι κάτι το οποίο δεν βοηθάει. Εάν δεν κάνουμε το λαό, αν δεν του δώσουμε την αίσθηση ότι είναι συμμέτοχος στις αποφάσεις που αφορούν αυτόν και τις χώρες τους, χώρες του και τα μέρη, τότε θα έχουμε μονίμως μία διάσταση η οποία θα είναι σε συνεχής αντίθεση. Θα υπάρχει ένας ανταγωνισμός εσωτερικός. Δεν βγαίνει αυτό το πράγμα πουθενά. Μάλιστα. Και δεν τα προβλήματα. Δεν λύθηκε. Για μένα είναι 4 τα προβλήματα τα κύρια. Μεταναστευτικό, ασφάλεια, ταυτότητα, περιβάλλον. Δεν έχουν λυθεί αυτά τα 4. Το ότι οι οικολόγοι στη Γαλλία, για παράδειγμα, μπήκαν τρίτη και αύξησαν πάρα πολύ τους ψήφους τους, αυτό είναι δείγμα ότι υπάρχει το αίτημα του περιβάλλοντος πάρα πολύ ουσιαστικό δίπλα στα άλλα αιτήματα. Άρα λοιπόν, εάν δεν λυθούν αυτά, αν δεν τα αντιμετωπίσουμε κατάκαρδα, για να δω κατά πρόσωπο, θα συνεχιστεί το ίδιο πρόβλημα και σιγά σιγά αυτό που ονομάζουν αυτοί ευρωσκεπτικισμό, που εν μέρη υπάρχουν και ακραία ακροδεξιά στοιχεία, αλλά δεν είναι όλα, μόνο ακροδεξιά, θα τους βρουν απέναντί τους. Θα ξεσηκωθούν κι άλλο. Υπάρχει πρόοδος, αργή μεν, αλλά πρόοδος των δυνάμεων αυτών, οι οποίοι εναντίθεται σε όλες αυτές τις συμφωνίες, στους Μάστριχ. Θα έλεγα ότι ο κόσμος μας είναι χωρισμένος σε δύο μέρη. Από το ένα μέρος είναι η Ευρώπη η νέα, συσσαγωγικά αυτό, αυτή η Ευρώπη της νέας τάξης, των πολιτικά ορθών, που δομήθηκε με τη συμφωνία του Μάστρις και από τη δεκαετία του 90, από το 1989, με την πτώση του τείχους του Βερολίνου και με την περίφημη ομιλία στο Κογκρέσο του Τζορτζ Μπους, που μιλούσε για νέα τάξη πραγμάτων, και απ' την άλλη το ξύπνημα των παλιών δυνάμεων, αυτόν που ήθελε να καταδικάσει και να αποφύγει και να εξαφανίσει ο Τζορτζ Μπους και η παρέα του, δυνάμεων. Αυτές οι συντηρητικές δυνάμεις έχουν πνίσει, έχουν ξεσηκωθεί, με την έννοια ότι θέλουν να αρνούνται να χάσουν τα βασικά στοιχεία τα οποία είχαν δομήσει το πρόσωπό τους, την προσωπικότητά τους, την ταυτότητά τους. Τι είναι αυτά? Έθνη, λαοί, θρησκεία με την ευρύτερη έννοια, πολιτιστική ταυτότητα, αρνούνται να τα χάσουν. Και μάλιστα να το πω και λίγο με βάση την πολιτική φιλοσοφία. Η θεωρία του Καντ, η οποία έχει ξεκινήσει από το 1789, η οποία έλεγε για την διαρκή διεύρυνση, ότι μέχρι που να φτάσουμε σε ένα παγκόσμιο κράτος υπερεθνικό, αυτή η θεωρία υφίσταται φοβερά προβλήματα και φοβερές δυσκολίες αυτή τη στιγμή, διότι ο κόσμος αντιδράει. Αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό από τους ευρωγραφειοκράτες και από τις ελίτ, οι οποίες συνεχίζουν να έχουν προς το παρόν την εξουσία. Μάλιστα. Κύριε Δαβέτα, να βάλουμε λίγο στο μικροσκόπιο τη Γαλλία, καθώς η Λεπέν βλέπουμε σταθερά, αργά αλλά σταθερά, να αυξάνει τις δυνάμεις της. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, ήρθε και πρώτο κόμμα στις προηγούμενες ευρωεκλογές, σωστά? Ναι, βέβαια. Πήρε 25%. Ήταν η revanche, για να το πούμε έτσι, η revanche που πήρε απέναντι στο Μακρόν. Και βέβαια ο αγώνας θα συνεχιστεί, διότι ο Μακρόν το έχει πάρει προσωπικά. Και βέβαια τι έχουμε τώρα? Ένα διαρκές debate, μια συνεχή μάχη ανάμεσα στη Λεπέν και στο Μακρόν. Στην πραγματικότητα είναι η μάχη ανάμεσα σε δύο διαφορετικές πολιτικές αντιλήψεις. Η μία η οποία θέλει μια υπερεθνική Ευρώπη, αυτή του Μακρόν, και η άλλη η οποία θέλει μια Ευρώπη των Εθνών, η οποία είναι η Λεπέν, με ό,τι ακραίο στοιχείο συνοδεύει το υγιές στοιχείο του έθνους. Μάλιστα. Νομίζω ότι είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα για το πού πηγαίνει η Ευρώπη και πώς οι πολιτικές αυτές που
έχουμε πει πολλές φορές, εφαρμόζονται, οδηγούν τους πολίτες, γιατί δεν είναι δυνατόν μια Γαλλία η οποία έχει βιώσει τα πάνδυνα από τους ακροδεξιούς και τους ναζί, αν θέλετε, ας το πούμε έτσι, κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Ήταν μια χώρα που μέτρησε εκατομμύρια νεκρούς. Σήμερα έρχεται και δίνει ένα 25% σε ένα ακροδεξιό κόμμα, το οποίο παρουσιάζεται βέβαια ως αντισυστημικό, αλλά μην ξεχνάμε είναι ένα μυσαλόδοξο κόμμα και ένα κόμμα που ζητάει μια Ευρώπη με σύνορα, με φράχτες και εγώ δεν ξέρω τι άλλο. Μην ξεχνάμε ότι η Ευρώπη αυτή, αυτή που έχουμε ζήσει μέχρι τώρα, είναι μια Ευρώπη η οποία έχει δύο εσωτερικές ταχύτητες. Η μία είναι η Ευρώπη του πολιτισμού, είναι η Ευρώπη του Καν, η Ευρώπη του Ρεμπό, η Ευρώπη των διαφωτιστών, η Ευρώπη του φιλοσοφίας, της τέχνης, των γραμμάτων. Απ' την άλλη όμως είναι και η Ευρώπη του ολοκαυτώματος. Είναι και η Ευρώπη των Ναζί και των φασιστών. Δηλαδή, έτσι ακριβώς. Εσωτερικά σε αυτήν την Ευρώπη υπάρχουν δύο τάσεις. Αν θέλουμε να μην επαναληφθούν αυτά τα πράγματα, θα πρέπει να λάβουμε υπόψη και να ακούσουμε τις φωνές των λαών. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Μάλιστα. Κύριε Δαβέτα, να γυρίσουμε και λίγο στα δικά μας εδώ πέρα, όπου όπως από εκεί ξεκινήσαμε, κάναμε μια βόλτα έτσι στην Ευρώπη, αλλά θα γυρίσουμε ξανά εδώ. Νομίζω ότι 10 μονάδες, καταρχήν πριν πάμε εκεί να σας πω συγχαρητήρια για τον τρόπο που πολιτευτήκατε, νομίζω ότι αποφύγατε τον λαϊκισμό, ένα πράγμα που είναι πολύ εύκολο για τον οποιοδήποτε υποψήφιο σήμερα να πει αυτά που αρέσουν στους πολίτες, να τους χαϊδέψει τα αυτιά σε μεγάλο βαθμό, και από εκεί και πέρα μοναδικός του στόχος είναι να εκλεγεί και τίποτα άλλο. Σας αξίζω συγχαρητήρια. Μια παρατήρηση πάνω σε αυτό που λέτε. Μια συγγνώμη σας διακόπτω. Παρακαλώ. Πάνω σε αυτό, ότι εγώ κατέβηκα μόνο για την Ευρωβουλή με το κόμμα των Κεντρώων. Mm-hmm. Γιατί το έκανα αυτό? Για δύο λόγους. Πρώτον προσωπικούς και δεύτερον πολιτικούς. Προσωπικούς γιατί ένιωσα ότι δεν είμαι ιδιαίτερα αγαπητός μέσα στη Νέα Δημοκρατία. Όχι αγαπητός. Δεν με χρειάζονται. Αυτό θα μου πείτε, φτάνει για να κατέβει κάποιος με ένα άλλο χώρο, έστω και μόνο στις ευρωεκλογές, γιατί βασικά αυτό είναι. Mm-hmm. Ναι, με την έννοια ότι είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος στην ηλικία που είμαι, έτσι γύρω στα 60, έχω ήδη δουλέψει πάρα πολύ. Είμαι καθηγητής επί χρόνια και διδάσκω σε μεγάλα πανεπιστήμια. Και το σημαντικότερο, κύριε Δαβέτα, νομίζω ότι γνωρίζετε την ευρωπαϊκή κουλτούρα και φιλοσοφία όσο λίγοι στη χώρα μας. Έχω γνωριμίες. Γνωριμίες ισχυρές, τις οποίες μπορώ να ενεργοποιήσω, όπως έκανα παλιότερα που ήμουν σύμβουλο από τον κύριο Σαμαρά, να τις ενεργοποιήσω για το καλό της χώρας. Εάν λοιπόν δεν θέλουν τη βοήθειά μου, εγώ δεν πρέπει να μείνω αδρανής και να μείνω σε μία άκρη απενεργοποιημένος. Mm-hmm. Δοκίμασα λοιπόν αυτή την περιπέτεια, γνωρίζοντας ότι πράγματι η Ένωση Κεντρών ήταν στα όρια. Μάλιστα. Όμως, να σας πω, βγαίνω προσωπικά, σε προσωπικό επίπεδο, βγαίνω δυνατός, γιατί ξαναβρήκα τη φωνή μου και τις επαφές μου με τον κόσμο. Βγήκα να μιλήσω πια στην τηλεόραση, στον κόσμο, στους καθημερινούς ανθρώπους. Νιώθω μια μεγάλη χαρά που έδωσα αυτόν τον αγώνα, ακόμη και αν δεν βγήκα, διότι το κόμμα δεν πήρε το αντίστοιχο ποσοστό. Κύριε Δαβέτα, μην ψάχνουμε λογική σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση που προηγήθηκε, γιατί η χώρα μας εξέλεξε μάλλον ευρωβουλευτή, έναν άνθρωπο του οποίου του απαγορεύεται η έξοδος από τη χώρα, και φυσικά αναφέρομαι στον ευρωβουλευτή πλέον, τον κύριο Λαγό, ο οποίος κατέβηκε υποψήφιος με την Χρυσή Αυγή. Θα εκπροσωπήσει τους Έλληνες βέβαια στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, αλλά η ελληνική δικαιοσύνη του έχει απαγορεύσει την έξοδο από τη χώρα. Δεύτερος, ο κύριος Βελόπουλος, έτσι μεγάλη έκπληξη των προηγούμενων ευρωεκλογών, ο οποίος πήρε για ένα ποσοστό κοντά στο 4% και αυτός θα εκπροσωπήσει την χώρα. Άρα λοιπόν νομίζω ότι αυτά τα δύο παραδείγματα που ανέφερα δείχνουν με χαρακτηριστικό και κραυγαλαίο τρόπο, θα έλεγα, ότι η κάλπη δυστυχώς δεν έχει λογική και ο Έλληνας ψηφοφόρος ακόμα αμφιταλαντεύεται, γιατί δεν ξέρει τι πρέπει να πράξει. Και δεν έχει βρει ακόμα έτσι ένα κόμμα το οποίο θα του παρουσιάσει 5 λύσεις, αλλά λύσεις τις οποίες, οι οποίες θα είναι εφικτές. Πάντως η όρεξή μου, για να κλείσω αυτό το θέμα, η όρεξή μου έχει ξαναδυναμώσει πάρα πολύ. Είμαι έτοιμος να συνεχίσω, θα δούμε πού, πώς κτλ. Αλλά είμαι έτοιμος να συνεχίσω να δίνω τη μάχη μου στον πολιτικό σύμβολο.
Είμαι σίγουρος που θα το κάνετε και πάντοτε έτσι με την ηθική και την αξιοπρέπεια που σας διακρίνει. Κύριε Δαβέτα, να γυρίσουμε λίγο στα εσωτερικά. 10 μονάδες σχεδόν διαφορά για τη Νέα Δημοκρατία. Νομίζω ότι δεν το περίμενε κανείς, ούτε ο πιο φανατικός οπαδός, ούτε ο πιο αισιόδοξος μάλλον φανατικός οπαδός της Νέας Δημοκρατίας. Ούτε ίδια είναι αυτό ακριβώς, ούτε ίδια η Νέα Δημοκρατία. Και να αφήσουμε λίγο τη Νέα Δημοκρατία στην άκρη, αλλά να δούμε ότι την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ, η οποία περίμεναν μεν την ήττα ενδεχομένως, γιατί πολλές δημοσκοπήσεις τους έδειχναν πίσω, αλλά περίμεναν μία έτσι, πώς να το πω, μία ήττα γλυκιά με περίπου μία μισή, δύο, τρεις, βαριά τέσσερις μονάδες, η οποία αυτή κατά πάσα πιθανότητα διαφορά, σύμφωνα και με τους ίδιους, θα αντιστρέφονταν μέχρι τον Οκτώβριο που ήταν προγραμματισμένες να γίνουν εθνικές εκλογές. Ήταν αυτό που λέμε ότι έκλεισαν τα αυτιά τους και κυβέρνησαν όπως τους κατέβαινε. Κοιτάξτε να δείτε. Δύο είναι τα στοιχεία τα βασικά ανάμεσα στα άλλα. Τα δύο βασικά κατά τη γνώμη μου τα οποία καθόρισαν το αποτέλεσμα των εκλογών. Πρώτον, οι πρέσπες. Ανεξαρτήτως τι πιστεύει ο καθένας, εάν είναι υπέρ της συμφωνίας ή όχι, ή αν κάποιοι θέλουν τη συμφωνία όπως εγώ, αλλά με καλύτερο τρόπο και ούτω καθεξής. Ανεξάρτητα λοιπόν από αυτό, οι πρέσπες λειτουργήσαν σαν καταλήτης εναντίον του ΣΥΡΙΖΑ. Διότι έγιναν με πολύ γρήγορο τρόπο, δεν εισακούστηκε η φωνή του λαού. Σε καμία περίπτωση. Σε τέτοιες περιπτώσεις, σε εθνικά θέματα. Όσο και να θέλουμε εμείς να είμαστε αρεστοί στους παγκόσμιους διεθνείς πολιτικούς φίλους, εδώ πέρα αφορά κάτι τον ελληνικό λαό. Πρέπει λοιπόν να ακούσουμε τον ελληνικό λαό τι πρεσβεύει, και αφού ο ελληνικός λαός δώσει το OK, τότε να αντιδράσουμε. Αλλιώς τον κοροϊδεύουμε και του υφαρπάζουμε τη φωνή. Γι' αυτό δεν το συγχώρεσαν τον Πρωθυπουργό. Και μάλιστα πάνω σε αυτό το κεφάλαιο βασίστηκε πάρα πολύ και η Νέα Δημοκρατία, η οποία σχεδόν μονοπόλησε, καρπόθηκε αυτή ακριβώς τη λογική των αντιπρεσπών. Αυτό είναι το ένα στοιχείο. Το δεύτερο στοιχείο είναι η οικονομία. Ο ΣΥΡΙΖΑ προσπάθησε να κλείσει το κεφάλαιο μνημόνιο, όπως αυτός έκρινε, ακολούθησε κατά γράμμα τη λογική των δανειστών, με αποτέλεσμα, όταν αποφάσισε να δώσει προς το τέλος κάποια χρήματα, έστω συμβολικά, ο κόσμος ο οποίος είναι εξαντλημένος από όλη αυτή τη μιζέρια που πέρασε 8 χρόνια, θα πήρε με τα χρήματα, γιατί ξέρει ότι αυτά είναι χρήματα τα οποία θα βασίξουν 1-2 μήνες, αλλά επειδή ξέρει ότι μετά από 2 μήνες η κατάσταση δεν θα ήταν καινούργια και θα ξαναγυρίζαμε στα παλιά, τιμώρησε το ΣΥΡΙΖΑ, διότι θεώρησε ότι η οικονομία ήταν το δεύτερο σημείο το οποίο δεν ήταν καλό για την πολιτική της κυβέρνησης. Αυτά τα δύο στοιχεία καθόρισαν κυριολεκτικά το αποτέλεσμα των εκλογών. Και μένω σε αυτό που λέτε, κύριε Δαβέτα, έχει έρθει ένα μήνυμα εδώ από μία φίλη ακροάτρια, την Νίκη, η οποία λέει τα ψίχουλα που πέταξαν στον κόσμο τις τελευταίες μέρες λειτουργήσαν αντίθετα από αυτό που περίμενε ο Πρωθυπουργός. Έχει δίκιο η Νίκη. Ναι, νομίζω ότι είναι πολύ χαρακτηριστικό και ήταν, αν θέλετε, πολύ μεγάλο. Βέβαια, ο κόσμος τα πήρε και καλώς έκανε, γιατί πολλοί είχαν και πολλοί ταξιούχοι είχαν ανάγκες, φυσικά τα πήραν. Αλλά δεν τσίμπησαν το δόλωμα που τους πέταξε, ότι σας δίνω ένα ξεροκόμματο για να πάτε να ψηφίσετε εμένα. Νομίζω ότι η εθνική υπερηφάνεια, μάλλον νομίζω ότι η υπερηφάνεια του ελληνικού λαού βγήκε εκείνη τη στιγμή στην επιφάνεια και τιμώρησε αυτόν που προσπάθησε στην ουσία, αν το θέλετε, σύμφωνα έτσι με αυτά που βλέπουμε για τα μηνύματα, να εξαγοράσει την ψήφο τους. Σκεφτείτε ένα ψάρι νηστικό, το οποίο βλέπει το δόλωμα, για να χρησιμοποιήσει τον όρο σας, αλλά επειδή ακριβώς έχει μείνει νηστικό και έχει καταλαβαίνει πώς λειτουργεί το δόλωμα, πάει πονηρά, όχι πονηρά, αλλά δικαιωματικά. Παίρνει την τροφή, γιατί τη δικαιούται αφού του την έχουν στερήσει τόσα χρόνια, και μετά λέει: σιγά ρε φίλε, μην κάτσω κιόλας να με πιάσεις. Έτσι ακριβώς. Δεν είναι δικός μου ο όρος δόλωμα, απλά είναι πολλά μηνύματα των φίλων ακροατών που έρχονται και δυστυχώς δεν μπορώ να τα διαβάσω όλα γιατί πρέπει κάθε τόσο και λίγο να διακόπτουμε την συζήτησή μας, αλλά κρατάω τα σημαντικότερα και αυτά που ταιριάζουν με τα όσα λέτε, ότι οι παροχές της τελευταίας στιγμής λειτουργήσαν αντίθετα από αυτό που θα ήλπιζε η κυβέρνηση. Κύριε Δαβέτα, μια τελευταία ερώτηση, γιατί ξέρω και ότι ο χρόνος σας είναι πολύτιμος. Σε περίπου ένα μήνα από τώρα έχουμε εθνικές εκλογές. Εάν δεν γυρίσει ο κόσμος ανάποδα, κατά πάσα πιθανότητα η Νέα Δημοκρατία θα είναι η επόμενη κυβέρνηση. Μια ερώτηση,
διαφορά βλέπετε να μένει σταθερή, να μειώνεται, να αυξάνεται? Και μια δεύτερη ερώτηση, την επόμενη ημέρα βλέπουμε αυτοδύναμη, είναι σχεδόν δύσκολο να υπάρξει αυτοδύναμη κυβέρνηση, βλέπουμε μια πιθανή συνεργασία Νέας Δημοκρατίας με το Κίνημα Αλλαγής? Κοιτάξτε να δείτε, πάμε στην πρώτη ερώτηση. Πιστεύω ότι η διαφορά δεν θα μειωθεί. Γιατί ξέρετε, όταν υπάρχει ήδη ρεύμα νικητή και αν δεν γίνει κάτι το πολύ ιδιαίτερο, αυτά δεν αλλάζουν. Είναι πολύ δύσκολο να ανατρέψει όλους αυτούς οι οποίοι δεν τζίμπησαν το δόλωμα για να χρησιμοποιήσουν την ορολογία μας, mm-hmm. να τους κάνει να στραφούν εναντίον του Μητσοτάκη με οτιδήποτε άλλο λένε. Ο κ. Μητσοτάκης κατάφερε με την στρατηγική του να πετύχει μια προσωπική νίκη. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι του έχουν συγχωρηθεί τα πάντα. Δηλαδή, πάμε στο δεύτερο συνέχεια. Εάν ο κ. Μητσοτάκης εφαρμόσει μια πολιτική σωστή στην οικονομία, μειωθεί η ανεργία των νέων, δοθεί η δυνατότητα εργασίας, μειωθούν, όπως ο ίδιος λέει, οι φόροι κτλ., αυτό θα είναι υπέρ του. Θα είναι ένας διαχρονικός νικητής για πάρα πολύ καιρό. Τώρα, πώς θα το κάνει αυτό, χρειάζεται μια ισχυρή κυβέρνηση. Έτσι ακριβώς. Και από τους αριθμούς δεν βλέπουμε να βγαίνει μια ισχυρή κυβέρνηση. Πολύ πιθανό να μην έχει αυτοδυναμία. Πολύ πιθανό. Αν και δεν ξέρουμε, αλλά λέμε. Πολύ το πιο πιθανό, ναι, εντάξει. Πάντοτε υπάρχουν εκπλήξεις, αλλά άμα πάρουμε αυτό το σενάριο. Σε αυτή την περίπτωση δεν υπάρχει άλλη επιλογή παρά το κοινάλ. Δεν υπάρχει άλλος χώρος που να μπορεί να συμπράξει σε μια τέτοια πορεία σταθερότητας. Μάλιστα. Το κοινάλ, επειδή βλέπουμε ότι τα κόμματα που συγκυβερνούν με μνημονιακές, αν το θέλετε, κυβερνήσεις και κυβερνήσεις που εφαρμόζουν μέτρα λιτότητας, καταποντίζονται. Χαρακτηριστικό παράδειγμα ο κύριος Καμένος, που πλέον δεν θα μπει ούτε καν, ανακοίνωσε ότι δεν θα λάβει μέρος στις ερχόμενες εθνικές εκλογές. Υπάρχει μια διαφορά τώρα. Μέχρι πριν από λίγο καιρό υπήρχε ακόμη το κλίμα του μνημονίου. Δηλαδή υπήρχαν τα κόμματα τα οποία ήταν τα αντιμνημονιακά, από το ΣΥΡΙΖΑ στην αρχή μέχρι αργότερα την Ένωση Κεντρών, το Γαμμένο, τέλος πάντων, και όλα αυτά τα μικρά κόμματα τα οποία ήταν η Τηλαέ. Τώρα βλέπουμε μια αλλαγή. Όσοι δεν το καταλάβουν από τα μικρά κόμματα θα χάσουν. Mm-hmm. Τι λέει η αλλαγή? Ότι ο κόσμος κουράστηκε να είναι στη μιζέρια. Θέλει να ονειρευτεί, ακόμη και αν το όνειρο δεν είναι πραγματικότητα. Έχει ανάγκη να περάσει σε κάτι διαφορετικό πέρα από την γκρίνια και τη μιζέρια. Άρα λοιπόν, τον κύριο Μητσοτάκη θα χρεώσει και θα είναι πιο σκληρό αν δεν τα καταφέρει, αλλά του δίνει αυτή τη στιγμή αυτή την άρνηση της μνημονιακής γκρίνιας. Του λέει, προχώρα, σου δίνουμε δύναμη, προχώρα και κάνε επιτέλους τη χώρα μας μια ανοιχτή αγορά, στην οποία οι νέοι να μην φεύγουν, να γυρίζουν πίσω και να μπορούν να βρουν δουλειά. Μάλιστα. Αυτό είναι ένα μεγάλο στοίχημα και μοιραία όσοι δεν το έχουν καταλάβει δεν θα μπορέσουν να εξηγήσουν γιατί ο κύριος Μητσοτάκης πήγε τόσο καλά. Μάλιστα. Φεύγουμε από την εποχή της αντιμνημονιακής γκρίνιας. Είμαστε στο ξεκίνημα μιας άλλης εποχής. Μάλιστα. Όπου θέλουμε και απαιτούμε πολιτική και οικονομική κατάσταση, project, όνειρα, τα οποία να μας κάνουν να μην γκρινιάζουμε μόνο και να μην φωνάζουμε μόνο. Δεν θέλουμε μόνο μιζέρια. Θέλουμε να φύγουμε από τη μιζέρια. Μάλιστα. Κύριε Δαβέτα, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρέμβασή σας και για το σχόλιο στην εκπομπή. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε πηγαίνοντας στον δρόμο προς τις κάλπες. Είναι χαρά μας να σχολιάζουμε τις εξελίξεις. Κάθε φορά που μιλάμε, μου δίνεται η δυνατότητα να μπορώ να αναπτύξω την λεγόμενη γεωπολιτική μου σκέψη και επίσης την δημιουργική μου καλλιτεχνική ή φιλοσοφική ευαισθησία. Κύριε Δαβέτα, όπως είπα στην εισαγωγή μου, η ΕΡΤ Open είναι ένας ελεύθερος διάβλος προς την κοινωνία. Δεν έχουμε κατευθυνόμενους δημοσιογράφους, ούτε εξυπηρετούμε τα συμφέροντα κανενός εργοδότη, ούτε τα συμφέροντα κανενός ιδιοκτήτη επιχειρηματία. Είναι αυτοδιαχειριζόμενοι και γι' αυτό μπορούμε να λέμε την άποψή μας και φυσικά οποιοδήποτε φιλοξενείται στην ΕΡΤ, πάντοτε σε δημοκρατικά πλαίσια, να λέει ελεύθερα την άποψή του χωρίς να χαϊδεύουμε κανενός τα αυτιά. Έτσι ακριβώς και σας ευχαριστώ πολύ και θα τα ξαναπούμε. Εύχομαι καλό υπόλοιπο στην ημέρα σας. Ευχαριστώ πολύ.